Αποδέχομαι την πρόκληση του Γιάννη του Κοσφαρίνη και προκαλώ με τη σειρά μου. Περίμενε, μην με βρέξει ακόμα. Την Κατερίνα Βαγενά, τον Ελισέο Κυρίλου, τον Νικόλαο τον Ζιάκα, τον Τζονάκο, κι άλλον ένα ήθελα, και την Πέτη Γιάννα. Δεν ξέρω αν θα το κάνει, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, και επειδή είναι 9 η ώρα, εγώ δεν θέλω να βραχώ. Μισό. Θα βάσεις εσύ κανονικά. Σιλάσω ρε πούστη. Τώρα μου θα πιάσει νόβα. Έχει μπάλα θα δει, κάτσε. Λοιπόν. Εντάξει, θα τα βάλω στον δρόμο. Να βάλεις στον πάγο. Θα βάλω το πάγο, περιμένει. Μισό να βάλω το σκουφάκι της κατάδυσης. Του πουλιού το γάλα. Δεν θα βρέξω εγώ το μαλλί. Ναι, μπορεί, γι' αυτό μου χρειώσει. Λοιπόν, μπορείς και μετά. Πάμε. Να ξέρετε, μισό, να ξέρετε ότι θα δώσουμε ένα ποσό στο ΚΙΑΔΑ, στο Κέντρο Υποδοχής και Αλληλεγγύης του Δήμου Αθηναίων. Πάμε. Όχι ρε πούστη!